Εμείς πάμε συγκεκριμένα στη Σκάλα της Ικαμιάς. Η Σκάλα της Ικαμιάς είναι ένα ψαροχώρι που είναι τόσο μικρό, έχει όμως τέτοια άβρα και τόση ομορφιά, που πραγματικά όποιος θέλει ίσχυες, ξεκούρασης, διακοπές θα πάει εκεί. Με πιο χαρακτηριστικό σημείο μάλιστα, ένα ξοκλήσι το οποίο βρίσκεται πάνω σε ένα βράχο, στο μεγάλο βράχο μπροστά από το λιμανάκι με τα ψαροκάικα, που είναι η Παναγιά Γοργόνα. Και εκεί μπροστά έχει και ταβερνάκια να καθίσεις να φας και κανένα δυο μαγαζάκια που μπορείς να αγοράσεις πραγματάκια. Ωραίο είναι, θα δείτε. Η αίσθηση που σου δίνει αυτό το μικρό ψαροχώρι είναι κυρίως ηρεμία. Περπατήσαμε λίγο στο λιμανάκι, όπου περιμετρικά υπάρχουν μικρά μαγαζιά τα οποία πουλάνε χειροποίητα, διακοσμητικά και κοσμήματα. Γύρω από τον τεράστιο πλάτανο που είναι σήμα κατά τεθέν του χωριού εδώ και 130 χρόνια, υπάρχουν ταβέρνες που σερβίρουν νόστιμους μεζέδες, ενώ ψηλότερα προς το βουνό είναι χτισμένα τα σπίτια των κατοίκων του χωριού. Αν και η Σκάλα της Ικαμιάς δεν ανήκει στα ιδιαίτερα αναπτυγμένα τουριστικά θέρετρα του νησιού, είναι ένα πολύ γραφικό μέρος που αξίζει να το επισκεφτείτε, ακόμα και για μια μονοήμερη εκδρομή με φαγητό και κάμια βουτιά στην παραλία της Σκάλας ή την παραλία Κάγια. Οι τιμές είναι πολύ λογικές και σίγουρα θα περάσετε κάποιες ώρες χαλάρωσης και ηρεμίας. Λίγη ώρα μετά ξεκινήσαμε για το Μόλιβο, εκεί που θα συναντούσαμε μια μεγάλη παρέα, τα παιδιά της Παλεμότ. Η Παλεμότ είναι η μοτοσυκλετιστική λέσχη του νησιού που από το καλοκαίρι του 2017 διοργανώνει εκδηλώσεις και εκδρομές εντός και εκτός του νησιού, αλλά και πρόσφατα και εκτός Ελλάδας στη γειτονική Τουρκία. Η συνάντησή μας έγινε λίγο έξω από το Μόλιβο και όλοι μαζί φύγαμε για τον καφέ μας στο πιο γνωστό beach bar της περιοχής. Λέσβος και Μυτιλήνη είναι το ίδιο, δηλαδή η Μυτιλήνη είναι στη Λέσβο, αλλά Λέσβος και Μυτιλήνη σαν μέρος είναι ένα. Εντάξει, ένα. Ναι. Από παλιά συμβαίνει αυτό. Αυτή τη στιγμή πηγαίνω στην Ερεσό. Η Ερεσός είναι ένα κοσμοπολίτικο σημείο του νησιού, είναι μια κομμόπολη η οποία είναι και σημείο αναφοράς για τις λεσβίες όλου του κόσμου. Εκεί ζούσε η Σαπφό, γι' αυτό μάλιστα και η Λέσβος πολλές φορές αναφέρεται και ως το νησί της Σαπφούς. Μία φορά το χρόνο έρχονται εδώ, μαζεύονται για αρκετές ημέρες και έχουν διάφορες εκδηλώσεις, φεστιβάλ και γιορτάζουν αυτό το γεγονός. Αυτές τις ημέρες που βρίσκομαι εδώ δεν παίζει κάτι τέτοιο, δυστυχώς θα έλεγα. Αλλά πάμε γιατί έχει και κάποια άλλα πολύ ωραία πράγματα αυτό το μέρος. Θα τα δείτε τώρα. Πλησιάζουμε στα πολυθεμένο δάσος. Η αλήθεια είναι πως το τοπίο μοιάζει σε ελληνιακό.
Έτσι διάσπαρτα έχω δει κάπου στο δρόμο 1-2 κορμούς. Πώς δημιουργήθηκαν όλα αυτά? Κάποια στιγμή, όταν υπήρξε μια ηφαιστειακή δραστηριότητα στο νησί, μέσα από ένα πυροκλαστικό κύμα και όλα τα χημικά συστατικά που βγήκανε στην ατμόσφαιρα, έγιναν κάποιες ιδιαίτερες συνθέσεις. Δεν θα πάω και πολύ καλά με τη χημεία. Αυτό μπορώ να το αποδείξω κάποια στιγμή γιατί. Και όλα αυτά μπήκανε μέσα στα δέντρα, στο χώμα, στους κορμούς και σιγά σιγά ξεκίνησαν όλη αυτή τη διαδικασία της απολύθωσης. Και έτσι μέχρι και σήμερα, 20 εκατομμύρια χρόνια μετά, μπορεί κάποιος να έρθει και να δει τους κορμούς, οι οποίοι είναι σαν κίτρινη σκαλιστή βράχη ουσιαστικά. Πολύ ωραίο πράγμα. Πάρα πολύ ωραίο. Στο κέντρο της προστατευόμενης περιοχής του απολιθωμένου δάσους βρίσκεται το χωριό Σίγρη, ένα μέρος που ζει κυρίως από τον τουρισμό και την αλεία. Στο Σίγρη κατασκευάστηκε το πολύ σημαντικό Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, στο οποίο μπορείτε να δείτε από κοντά εντυπωσιακά ευρήματα απολιθωμάτων και άλλες εκθέσεις. Τα εκθέματα είναι πραγματικά εντυπωσιακά και σίγουρα θα σας ταξιδέψουν όπως και εμένα αρκετά εκατομμύρια χρόνια πίσω. Πραγματικά εντυπωσιακό μουσείο, αξίζει να έρθετε μια βόλτα να δείτε. Είναι η δύναμη της φύσης σε display. Οι μέρες στο νησί πέρασαν γρήγορα και όπως πάντα ο δρόμος της επιστροφής μου αφήνει μια γλυκόπικρη γεύση. Ήθελα να μείνω κι άλλο, οι μέρες ήταν λίγες για να γνωρίσω όλα όσα είχε η Λέσβος. Σε όλη τη διαδρομή σκεφτόμουν όλα αυτά που είδα, τους ευχάριστους ανθρώπους που γνώρισα, τις εικόνες που κατέγραψα στην κάμερα αλλά κυρίως στο μυαλό μου. Γιατί όπου κι αν πήγα, όλα τα μέρη είχαν κάτι ξεχωριστό να δώσουν. Ο Μόλιβος με το κάστρο, τα πλακόστρωτα στενά και τον μπαράκια του, η μουριά στις σκάλες η Καμιάς που στέκεται εκεί περίπου 130 χρόνια απέναντι από τις ψαρόβαρκες και το λιμάνι με τους τουρίστες. Το Σίγρη με το απολιθωμένο δάσος και το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, ένα τοπίο άγριο και ξερό. Το φαγητό, η Ερεσός και οι παραλίες με τα καθαρά νερά, οι ωραίοι δρόμοι. 5 μέρες γεμάτες από εμπειρία που θα μου μείνουν, μαζί με την αίσθηση πως αφήνω πίσω πολλά ακόμα που δεν έχω δει. Και απ' την άλλη, στο μυαλό γυρίζει και το παράπονο των ντόπιων που βρέθηκαν άθελά τους μάρτυρες σε πολιτικά παιχνίδια με τους πρόσφυγες που τα τελευταία 3 χρόνια έκαναν αυτό το υπέροχο και πλούσιο νησί να χάσει άδικα ένα μεγάλο μέρος από τον τουρισμό του και τη ζωντάνια του. Και αυτό πρέπει να το αλλάξουμε, γιατί πραγματικά η Λέσβος είναι ένα μέρος που δεν έχει κάτι να ζηλέψει από άλλα πιο κοσμοπολίτικα μέρη. Οδήγησα περίπου 1 ώρα μέχρι την πόλη της Μυτιλήνης στο τέρμα αυτού του οδηπορικού. Και η αλήθεια είναι πως θα ήθελα να συνεχίσω, να μην μπω στο λιμάνι. Αντίκρισα τα πυργέλια, όπως τα λένε οι ντόπιοι, δηλαδή τα αρχοντικά που παραπέμπουν σε μια άλλη εποχή πλούτου. Και μετά απλώθηκε μπροστά μου το παραλιακό μέτωπο και η προκυμαία με τις καφετέριες και τα μπαράκια, που υποδεικνύουν πόσο ζωντανή η πόλη είναι. Έπρεπε όμως να μπω στο καράβι, δεν είχα άλλο χρόνο. Αλλά χρόνο θα βρω για να ξανάρθω. Υπάρχουν ανοιχτοί λογαριασμοί πλέον με αυτό το νησί. Οπότε, όπως φαίνεται, θα τα ξαναπούμε σύντομα.
and unshaken. Amidst the crash of the world.